φάση βρίσκεται η ελιά? Τώρα είμαι στην έκπληξη οφθαλμών και στη δημιουργία ταξιανθιών, δηλαδή είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό εδώ, το βλέπετε. Η καρποφορία από τη στιγμή που εκτίσσονται οι οφθαλμοί κρατάει γύρω στις 40 μέρες θα έχουμε άνθηση, δηλαδή κάπου στις αρχές Μαΐου. Και ίσως και πιο μπροστά, ο καιρός τώρα, από τον καιρό εξαρτάται, δηλαδή λίγο τώρα που κρυώνει ουσιαστικά τα σκληραίνει, τα πάει λίγο παραπίσω. Αν αρχίζει και ζεσταίνει περισσότερο, ναι, θα έχουμε τέτοιο. Δεν έχει δηλαδή κάτι στάνταρ. Τα τελευταία χρόνια αυτό είναι, ότι έχουμε χάσει τα βασικά δεδομένα δηλαδή. Ότι δεν είναι πλέον, έχουν άλλους ρυθμούς. Από το 2013 και μετά έχουμε κάποια σημάδια, όπως την πολυκυταρική καταιγίδα του 19, τον Ιούλιο του 19, η οποία κατέστρεψε τα πάντα, δηλαδή μιλάμε για χαλαζόπτωση φοβερή, δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Έχουμε το 21, τον παγετό της Άνοιξης του 21, που ήταν πάλι κάτι πρωτόγνωρο, έχει ξαναγίνει το 87, το οποίο διαδοχική παγετή ουσιαστικά σοκάρανε τα δέντρα και μείναμε πάλι χωρίς παραγωγή. Και είχαμε και το αποκορύφωμα, την αγαρπία του 23, που είχαμε έναν ήπιο χειμώνα, εντελώς χωρίς θερμοκρασία, γιατί μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο απαιτούνται κάποιες ώρες ψύχους. Το 23 ήταν ένας χειμώνας, μάλλον δεν ήταν χειμώνας, ήταν ένα παρατεταμένο φθινόπωρο, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει παραγωγή καθόλου. Το μεγάλο πρόβλημα του είχε η ελιά χαλκιδικής, γιατί η ελιά χαλκιδικής έχει μεγάλες απαιτήσεις σε κρύο για να ανθίσει. Με το παλιό σύστημα, γιατί τώρα έχουν αλλάξει λίγο οι επιστήμονες στον τρόπο που μετράνε τις απαιτήσεις σε ψύχος, ήθελε ας πούμε 900 ώρες κάτω από 7 βαθμούς Κελσίου. Αυτό δεν υπήρχε ούτε το πρόπερση και πέρυσι δεν ήταν απόλυτα καλά, αλλά η ελιά έχει μια ιδιομορφία επειδή έχει την παρενευτοφορία να μπορεί να αποκτά ένα δυναμικό παραγωγής όταν δεν έχει παράξει την προηγούμενη χρονιά μεγαλύτερο. Άρα εμπλέκεται και το φαινόμενο αυτό ότι δεν καρπίζει κάθε χρόνο, παρότι η ελιά χαλκιδικής η βρώσιμη, λόγω των ποτισμάτων, κάρπιζε κάθε χρόνο. Λοιπόν, παρά τα αυτά όμως, για 2 χρονιές τουλάχιστον είχα σοβαρό πρόβλημα. Βέβαια, το αποκορύφωμα ήταν πρόπερση, όπου υπήρχε μια πτώση παραγωγής σε 90%. Πέρσι είχαμε ένα ιδιαίτερα θερμό καλοκαίρι που ουσιαστικά ξεκίνησε τον Απρίλιο. Δηλαδή η εικόνα που βλέπετε αυτή τη στιγμή στον Ελαιώνα δεν υπήρχε. Ήταν πρώτη φορά. Δηλαδή ουσιαστικά Μάιο μήνα θύμιζε ο Ελαιώνας ότι ήταν τέλη Ιουνίου. Δηλαδή ήταν μια εικόνα αποκαρδιωτική τελείως. Δηλαδή δεν βλάστησε ούτε καν το έδαφος. Αυτό. Ουσιαστικά για να σώσουμε την παραγωγή πέρυσι χρειαστήκαμε να ποτίσουμε, να αρδεύσουμε τις καλλιέργειές μας από τον Απρίλιο μήνα. Γιατί όπως ξέρετε είναι ένα στάδιο το οποίο χρειάζεται το νερό η ελιά και όταν δεν σου το δίνει ο καιρός πρέπει εσύ να το δώσεις στο δέντρο. Γι' αυτό και συνέχισε αυτό, συνέχισε και τον Ιούνιο και τον Ιούλιο και τον Αύγουστο με καύσωνες. Πρώτη φορά είδαμε τις γεωτρήσεις σε όλα τα μήκη και τα πλάτη, όχι μόνο του χωριού μας, αλλά και γενικά όλων των χωριών, να έχουν φτάσει σε σημεία, να το πω ας πούμε λαϊκά, στον πάτο. Αν δεν έπαιρνε εκείνες τις βροχές, τις οποίες έκανε γύρω στις 18-19 Σεπτεμβρίου, νομίζω ότι πολλή ελιά θα οδηγούνταν προς ελαιοποίηση. Δεν θα μπορούσε να μαζευτεί για βρώσιμη. Ακούγεται ότι λόγω της κλιματικής αλλαγής ότι η ελιά και η συγκεκριμένη ποικιλία χονδροελιά χαλκιδικής θα ανεβεί πιο βόρεια. Εμείς αυτό που παρατηρούμε είναι το δέντρο διαθέτει μια προσαρμοστικότητα. Είναι πολύ σοφό δέντρο. Επειδή είναι ένα εκπληκτικό φυτό, η φυσιολογία της ελιάς δημιουργεί απορία τεράστια πώς τα καταφέρνει αυτό το φυτό και μπορεί και επιβιώνει. Δηλαδή σας λέω ότι χιλιάδες χρόνια καλλιεργείται και μπορεί να παράγει. Γιατί έχει έναν φυσιολογικό μηχανισμό μέσα του που κάνει το εξής. Μειώνει όταν έχει συνθήκες έλλειψης νερού και μεγάλης θερμοκρασίας, μειώνει την ανάπτυξή του, δεν κάνει βλάστηση υπέργεια μεγάλη, αλλά χρησιμοποιεί όλες τις δυνατότητες, τις λίγες που έχει να αναπτυχθεί, αναπτύσσοντας το ριζικό σύστημα, το οποίο το φτάνει μέχρι και σε 50 μέτρα μακριά. Μπορείτε να δείτε ελιές πάνω σε βράχο και να λες από πού ως πού. Γιατί καταφέρνει και φτιάχνει τις ρίζες και τις στέλνει τόσο μακριά εκεί που μπορεί να βρει νερό. Άρα λοιπόν η αντικατάσταση της ελιάς με τη λογική αυτή που λέμε της
αναδιάρθρωση των καλλιεργειών που πρέπει να γίνει λόγω της κλιματικής αλλαγής θα πρέπει να γίνει με πολύ πολύ μεγάλη προσοχή. Κατά τη γνώμη μου, πουθενά, έστω και αν μειωθεί η παραγωγή, δεν πρέπει να ξεριζώσουμε την ελιά. Γιατί αν ξεριζώσουμε την ελιά και βάλουμε οτιδήποτε, αυτό θα αντέχει πολύ λιγότερο από ό,τι αντέχει η ελιά. Πιστεύω, αν και θα γίνω γραφικός να το λέω, ότι η βιολογική καλλιέργεια νομίζω ότι σαφώς οι αποδόσεις δεν θα είναι οι ίδιες με τη χημική καλλιέργεια. Είναι διαφορετικά κάποιος να τρώει μπέργκερ και είναι διαφορετικά κάποιος να τρώει όσπρια. Έτσι, ναι, αλλά έχουμε καταντήσει τα δέντρα μας άλογα κούρσας. Ένα άλογο κούρσας κάποια στιγμή ή κουράζεται ή σπάει τα πόδια του ή το οτιδήποτε. Κάπως έτσι έχουμε καταστήσει τα δέντρα. Η βιολογική καλλιέργεια δεν είναι παραδοσιακή. Είναι μια νέα τάση, η οποία σας είπα, επειδή βλέποντας όλα αυτά, ουσιαστικά η πρώτη σου προτεραιότητα είναι το έδαφος. Δηλαδή πρέπει να το πάρουμε καλά, να το βάλουμε καλά στο μυαλό μας, όλοι οι καλλιεργητές, ότι η πρώτη μας προτεραιότητα είναι το έδαφος. Αν δεν έχει ζυζάνι, δηλαδή ψεκάζοντας με γλυφοσάτη και ραουντάπ και όλα αυτά τα τέτοια, ότι σε χαρακτηρίζει νοικοκύρη, δηλαδή που θα έρθουν και θα δουν το δέντρο σου κρανίου τόπους, έτσι γίνεται. Και εγώ, ας πούμε, όταν βλέπουν αυτό το χωράφι, όλοι λένε ότι τι, πέθανε αυτός, τα παράτησε. Αυτή είναι η νέα τάση. Αυτό είναι. Πρέπει δηλαδή ουσιαστικά έναν ασθενή να μπορέσουμε ξανά να τον κάνουμε να είναι πολύ καλύτερα από ό,τι ήταν πριν.